Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Χρόνια πολλά, χρόνια καλά, χρόνια ευλογημένα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, γιατί είναι πολύ σημαντικό πραγματικά. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Καθώς επίσης, αν το θέλετε, μπορείτε να κοινοποιείτε κιόλας τα βίντεο. Γιατί και αυτό είναι πολύ βοηθητικό, ειδικά έτσι αυτό το σημερινό ας πούμε και κάποια αντίστοιχα, που θα δούμε ολόκληρη τη χρονιά 2025, τη χρονιά που περιμένουμε σιγά σιγά, έτσι, κοντεύει η ώρα, να υποδεχτούμε τον καινούριο χρόνο γεμάτη ελπίδα και θετική διάθεση. Ότι όλα θα πάνε πολύ πολύ καλύτερα. Οπότε, πάμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε το άνοιγμά μας. Να υπενθυμίσω βέβαια ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, μπορεί να μην αντιστοιχούν σε όλους σας και είναι και πάρα πολύ λογικό αυτό, αν το σκεφτείτε. Και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, γιατί ακριβώς έτσι μπορεί κάποιοι από εσάς να θέλετε να δείτε τη χρονιά σας. Αυτό είναι το άνοιγμα, αλλά εννοείται βέβαια ότι αν κάποιος θέλει να είναι το δικό του, πρέπει να είναι το προσωπικό του άνοιγμα. Και επίσης το παρέλειψα, αλλά το θυμήθηκα εγκαίρος. Να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα δούμε. Θα χρησιμοποιήσω αυτήν την υπέροχη ταρό που είναι δώρο από ένα κορίτσι που το αγαπώ πάρα πολύ. Έχει τόση θετική ενέργεια και πραγματικά αυτός ακριβώς είναι ο λόγος, μια και είναι δικό της δώρο αυτές οι κάρτες, που θέλω να τις χρησιμοποιήσω σήμερα που θα κάνουμε αυτό το άνοιγμα για το 2025. Πάμε λοιπόν, αναμήνα κιόλας θα το δούμε, έτσι. Wow! Κοιτάξτε, κοιτάξτε, απεικόνιση, κοιτάξτε. Είναι ο υπότης κούπα, παιδιά, καταπληκτικός. Τι υπέροχη απεικόνιση. Πίνακες ζωγραφικής πραγματικά. Λοιπόν, υπότης κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Τώρα από εκεί και πέρα, εδώ έχουμε την πρώτη καρτούλα μας, που είναι η κάρτα βάσης. Και σημαίνει τι? Σημαίνει ότι αρκετές από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, μπορεί να είστε πάρα πολύ ερωτευμένοι και να θέλετε να δείτε πώς θα εξελιχθεί αυτή η σχέση. Αυτό είναι το ένα κομμάτι, έτσι, για να μην το περιορίζουμε μόνο στο αισθηματικό. Μπορεί να θέλετε να κάνετε κάτι καλλιτεχνικό. Μπορεί ακόμα, επειδή έχουμε το στοιχείο του νερού πολύ έντονο εδώ, να θέλετε ακόμα και να μετακομίσετε κοντά σε μία περιοχή με νερό, με θάλασσα, με ποτάμι, με λίμνη.
με καταράκτες. Ό,τι κι αν είναι, έτσι, για να το ανοίξουμε, ή κάτι καλλιτεχνικό, όπως σας είπα, μπορεί να θέλετε να κάνετε, ή πολύ σημαντικό, γιατί αυτός ο υπότης ακολουθεί πάντοτε το δρόμο της καρδιάς του, μπορεί να προβληματίζεστε πάνω σε αυτό το κομμάτι και να λέτε εγώ θέλω αυτό, η καρδιά μου λέει αυτό, τι να κάνω όμως, να το κάνω ή να μην το κάνω. Αυτά για την πρώτη μας καρτούλα, αρκετές εκδοχές, εύχομαι να αγγίζουν αρκετούς από εσάς. Εδώ έχουμε μία βασίλισσα σπαθί και θεωρώ ότι αυτό που το μήνυμα που σας στέλνει η βασίλισσα σπαθί είναι ότι πρέπει να βρείτε την ισορροπία, έτσι, όσοι προβληματίζεστε για θέματα που έχουν να κάνουν με την καρδιά, όχι ερωτικά μόνο, οτιδήποτε. Θέλετε, ας πούμε, λέμε τώρα, έτσι όπως σας είπα και πριν, να μετακομίσετε σε μια περιοχή που έχει νερό, ή μπορεί και να μην έχει νερό, και προβληματίζεστε, ξέρω εγώ, θα αφήσω πίσω τη μαμά μου, οτιδήποτε, δεν ξέρω. Οπότε, εδώ η βασίλισσα σπαθί σας λέει ότι βρείτε την ισορροπία ανάμεσα στη λογική και το συναίσθημα. Δείτε με ειλικρίνεια μέσα σας, γιατί είναι η βασίλισσα της ειλικρίνειας, της εντιμότητας, της ηθικής, της δικαιοσύνης. Γιατί εδώ βλέπετε, έτσι, έχουμε πολύ μεγάλη αντίθεση ανάμεσα στις δύο κάρτες. Συναίσθημα, λογική. Άρα πρέπει να βρεθεί μια ισορροπία. Και όταν κοιτάξετε μέσα σας με απόλυτη ειλικρίνεια, είμαι σίγουρη ότι θα μπορέσετε έτσι να πάρετε μια κατεύθυνση προς τα που να κινηθείτε. Ο ήλιος, παιδιά, κοιτάξτε. Εντάξει, συγκλονιστική κάρτα, δεν το συζητώ, ο ήλιος. Μία από τις δύο καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, και βέβαια θέλω να τονίσω ότι η ενέργεια αυτής της συγκεκριμένης κάρτας διαρκεί για ένα ολόκληρο έτος. Καταπληκτικό. Γιατί ο ήλιος είναι σημάδι αξιοπιστίας. Ό,τι και αν συμβεί, εκεί θα συνεχίσει ο ήλιος να ανατέλει. Και η γη να μην υπάρχει, ο ήλιος θα ανατέλει πάντως. Οπότε είναι πάρα πολύ θετικό και πολύ όμορφο το ότι ανοίξαμε αυτήν την κάρτα. Και είναι η κάρτα που φέρνει αισιοδοξία, θετική σκέψη, επιτυχία, πολύ θετικές εξελίξεις στα επαγγελματικά, στα οικονομικά. Αναφορικά με παιδιά, έτσι, μπορεί να δηλώνει την σύλληψη ή τη γέννηση ενός παιδιού. Άρα μπορεί να σημαίνει και ότι κάποιοι από εσάς η σχέση σας θα περάσει σε ένα καινούριο κύκλο, ο οποίος θα είναι πάρα πολύ δημιουργικός, μια και θα έρθουν και παιδάκια να συμπληρώσουν την ευτυχία σας. Πάρα πολύ θετική κάρτα επίσης για θέματα υγείας, δηλώνει καλή ανάρρωση, οπότε όπως καταλαβαίνετε στα πάντα είναι πάρα πολύ θετική κάρτα. Το μόνο αρνητικό, που δεν το θεωρώ καθόλου αρνητικό εγώ, είναι ότι μπορεί να αποκαλυφθούν κάποιες αλήθειες. Τις αλήθειες πρέπει να τις γνωρίζουμε, γιατί αν δεν γνωρίζουμε την αλήθεια, πού θα χτίσουμε τη ζωή μας, πώς θα συνεχίσουμε, χτίζοντας πάνω στην άμμο? Όχι βέβαια, γιατί πάνω στην άμμο όταν χτίζουμε, το πρώτο κύμα θα τα πάρει όλα και θα τα ισοπεδώσει. Θεωρώ λοιπόν ότι μία τεράστια επιτυχία όμως, περιμένει όλους μας, γενικό άνοιγμα είναι, όλους μας μία τεράστια επιτυχία.
Ο καθένας εκεί που το έχει ανάγκη. Εγώ το πιστεύω αυτό που λέω, καλά πάντα πιστεύω αυτά που λέω, αλλά έτσι εδώ θέλω να το τονίσω, γιατί πολλές φορές ας πούμε μπορεί να επιθυμούμε κάτι και να το παλεύουμε και να αγωνιζόμαστε και να μην γίνεται τίποτα. Είναι για το καλό μας. Πόσες φορές, κάντε έτσι μια αναδρομή στο παρελθόν να δείτε πόσες φορές κάτι που θέλατε πάρα πολύ και τελικά δεν έγινε, αποδείχτηκε ότι όντως ήταν για το καλό σας. Τουλάχιστον εγώ αυτό το έχω διαπιστώσει πολλές φορές. Οπότε έρχεται η επιτυχία, οποιαδήποτε επιτυχία, έτσι, από την πιο μικρή μέχρι την πιο μεγάλη, εκεί που πραγματικά το χρειάζεστε. Ακόμα και αν αυτό δεν είναι συνειδητό, ότι εκεί χρειάζεστε την επιτυχία. Με το καλό λοιπόν να ορίσει στις ζωές όλων μας η επιτυχία. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να περάσουμε στους 12 μήνες, παιδιά. Πολύ ωραία. Πρέπει να κατεβάσω λίγο την κάμερα, ναι. Θα την κατεβάσω για να φαίνονται όλες οι καρτούλες. Λοιπόν, πολύ ωραία. Και μία ακόμη κάρτα στο κέντρο. Την άνοιξα, την είδα, δεν πειράζει. No problem. Λοιπόν. Και εκτιμένη ταχύτητα. Πάμε. Γενάρης, παιδιά. Βασιλιάς πεντάκτηνο. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Πάρα πολύ θετική κάρτα. Το εύχομαι ολόψυχα να επαληθευτεί εδώ. Γιατί έχουμε το βασιλιά πεντάκτηνο. Ο βασιλιάς πεντάκτηνο και γενικά τα πεντάκτηνα έχουν πολύ θετική τάση προς τα οικονομικά και προς την απόλαυση, της απολαύσης της ζωής. Ο συγκεκριμένος λοιπόν θέλει και χρήματα να έχει και πολυτέλεια να έχει και να απολαμβάνει όλες τις απολαύσεις της ζωής. Είναι λίγο έως πολύ ηλιστική αυτή η κάρτα, αλλά είναι ένα από τα στοιχεία που έχουμε έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή χρειάζονται και τα καλά οικονομικά προκειμένου να μπορούμε να ζούμε καλύτερα. Δεν είναι αυτός σκοπός, αλλά είναι ένα πολύ σημαντικό δεδομένο στη ζωή μας. Οπότε ξεκινάμε πάρα πολύ τέλεια, καταπληκτικά. Ένας Γενάρης λοιπόν με σταθερότητα, με ασφάλεια, σιγουριά, θετικές οικονομικές και περιουσιακές ίσως εξελίξεις, επιχειρήσεις, όλα, οτιδήποτε είναι σε αυτόν τον τομέα περιλαμβάνεται. Και φυσικά όσον αφορά τις σχέσεις έχει θεμελίωση και σταθερότητα. Άρα σε ό,τι κι αν αναφέρεται είναι πάρα πολύ θετική κάρτα. Σούπερ. Φεβρουάριος. 2 πεντάκτηνα. Ο Φεβρουάριος θα είναι ένας εξισορροπιστικός μήνας. Τα πεντάκτηνα, όπως είπα, μια και ξανά έχουμε πάλι πεντάκτηνα, είναι κάρτες που αγαπούν πολύ τη ζωή, που θέλουν να απολαμβάνουν τη ζωή, έτσι, να περνάνε καλά. Και εδώ λοιπόν μπορεί να υπάρχει λίγο αυτό το μπαλατζάρισμα προκειμένου να βρεθούν οι ισορροπίες. Θα βρεθούν όμως αφενός και αφετέρου μπορείτε να απολαμβάνετε και τη ζωή, γιατί μέσα από αυτό θα πάρετε δύναμη και κουράγιο να αντιμετωπίσετε οποιαδήποτε πρόκληση έρθει στο δρόμο σας. Γιατί όπως και να το κάνουμε, η ζωή δεν είναι μία ευθεία.
Έχει και τα σκαμπανεβάσματά της. Μια χαρά και εδώ, εξισορροπιστικός μήνας λοιπόν ο Φεβρουάριος. Καλά, ο Μάρτιος είναι απογειωτικός μήνας όμως, γιατί έχουμε το 8 μπαστούνι, μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα, μια κάρτα η οποία ονομάζεται ταχύτητα, γιατί εξελίξεις ραγδαίες, εκπλήξεις, κάποιοι μπορεί να νιώσετε και έναν κεραυνοβόλο έρωτα, μηνύματα, ένας πανικός θα γίνει, θετικός, ωραίος πανικός, πολύ ωραίος πανικός. Η ζωή θα μπει σε άλλους ρυθμούς. Όλα θα τρέχουν πιο γρήγορα και βεβαίως υπάρχει το ενδεχόμενο, πάρα πολύ έντονο, έναν στόχο που έχετε βάλει να τον πετύχετε. Γιατί το 8 μπαστούνι είναι πολύ στοχευμένο, έτσι. Έχει έναν συγκεκριμένο στόχο και προς αυτόν εργάζεται προκειμένου να φέρει και θετικό αποτέλεσμα. Και το φέρνει το θετικό αποτέλεσμα εξαιρετικά. Απρίλιος. Υπότις μπαστούνι. Κρατάμε τις ενέργειες της φωτιάς. Πολύ ωραία και πάρα πολύ θετικά. Υπότις μπαστούνι. Να λέμε λίγο και τα ζώδια, αν και δεν παίζουν και τόσο σημαντικό ρόλο. Ταύρος, εδώ είναι ο τοξότης. Ο υπότης λοιπόν αυτός βλέπει όλη τη ζωή σαν μία περιπέτεια. Τη χαίρεται στο έπακρο, την απολαμβάνει. Περνάει όμορφα, ερωτεύεται, γελάει, διασκεδάζει. Είναι η χαρά της παρέας. Το μόνο θέμα που έχει και εκεί χρειάζεται ισορροπίες, όντως, συγγνώμη. Θα τη γλίτωνα εγώ την ίωση αφού κυκλοφορεί τόσο πολύ? Όχι βέβαια. Αλίμονο. Λοιπόν, το σημείο που χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή είναι ότι είναι ανυπόμονος και έχει και κάποια επιπολαιότητα. Και παρόλο που βάζει μεγαλεπίβολους στόχους σε κάθε τομέα, παιδιά, δηλαδή εδώ είναι το πάθος για τα πάντα, είτε είναι ερωτικό είτε είναι επαγγελματικό. Το θέμα όμως είναι ότι αν δεν γίνει κάτι στο χρόνο που το θέλει αυτός, έχει φύγει και μπορεί να χάσει κάτι πολύ σημαντικό. Και αυτό γίνεται και στα αισθηματικά και στα επαγγελματικά του. Εκεί λοιπόν θέλει προσοχή. Κατά τα λοιπά, απογειωτική κάρτα και αυτή. Μάιος, 5 πεντάκτηνα. Ο Μάιος λοιπόν φαίνεται ότι θα είναι λίγο πιο ζώρικος μήνας, με την έννοια του ότι μπορεί να υπάρχει μία ατμόσφαιρα ή μπορεί και εσωτερικό να είναι για κάποιους από εσάς, που να νιώθετε ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι κάτι θα γίνει, ότι διάφορα τέτοια που μας συμβαίνουν βέβαια. Πολύ συχνά να ξυπνήσουμε ένα πρωί και να νομίζουμε ότι θα καταστραφεί ο κόσμος. Εδώ λοιπόν θέλει ζύγισμα, θέλει ισορροπίες, θέλει να βρείτε διεξόδους προκειμένου να ξεπεράσετε αυτήν τη δυσκολία, αυτό το στρες, το πολύ έντονο στρες ότι κάτι θα γίνει. Κάτι διαφορετικό θα είναι που θα ευχαριστεί τον καθέναν σας, και πρέπει εκεί να εστιάσετε, αν και εφόσον νιώσετε έτσι, γιατί πραγματικά αυτό θα σας βοηθήσει να φύγετε από το στρες και τη θλίψη και ό,τι άλλο μπορεί να συνοδεύει αυτά τα συναισθήματα ή αυτή την κατάσταση. Από εκεί και πέρα θέλω επίσης να σας πω, επειδή μπορεί να δηλώνει μία δυσκολία στη ζωή σας, στη ζωή μας, θα υπάρξει βοήθεια όμως, γιατί αυτό ακριβώς το μήνυμα στέλνει η κάρτα. Δεν είσαι μόνη σου, δεν είσαι μόνος σου. Ζήτα βοήθεια, γιατί τα πεντάρια έχουν και έναν εγωισμό. Και ο εγωισμός με την έννοια της αξιοπρέπειας είναι πάντοτε απαραίτητος στη ζωή μας. Όμως κάποιες φορές που πρέπει να ζητήσουμε βοήθεια, πρέπει να τη ζητήσουμε.
και θα αντιλάβετε τη βοήθεια. Και αυτό να ξέρετε ότι θα είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί θα γίνουν και ξεκαθαρίσματα στις σχέσεις σας. Ποιοι άνθρωποι είναι πραγματικά κοντά σας και σας αγαπούν? Ποιοι άνθρωποι σας βοηθούν σε μία δυσκολία της ζωής σας? Άρα από αυτή την άποψη είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το ξεκαθάρισμα στις σχέσεις που μπορεί να φέρει αυτή εδώ η καρτούλα. Καθώς επίσης να έχετε πάντα υπόψη σας ότι μπορεί εσείς κάποια στιγμή να ανταποδώσετε αυτή τη βοήθεια. Έτσι δεν είναι? Οπότε ζητάμε βοήθεια. Μπαίνουμε στον Ιούνιο. Μπαίνουμε στον Ιούνιο. Βασίλισσα πεντάκτηνο. Καλά, τέλεια. Σταθεροποιούνται τα πάντα, παιδιά. Τα πάντα, δηλαδή είναι καταπληκτικό, γιατί τα πεντάκτηνα είναι, όπως σας έχω ήδη πει, κάρτες που φέρνουν σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, θεμελίωση, καλά οικονομικά. Μία επιχείρηση που μπορεί να έχετε ή που μπορεί να θέλετε να φτιάξετε αρχίζει να αποδίδει καρπούς ή γίνεται πράξη. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Και στις σχέσεις, πάντοτε όταν έχουμε βασιλιά και βασίλισσα, έχουμε ωριμότητα. Είναι το υψηλότερο σημείο που φτάνει ένας άνθρωπος. Άρα σε κάθε τομέα είναι εξαιρετική κάρτα. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε στον Ιούλιο. Εγκράτεια. Ο Ιούλιος λοιπόν, και είναι και η πρώτη κάρτα μεγάλη αρκάνα που ανοίγουμε. Αστρολογική αντιστοιχεία. Δεν είπα εδώ, έχουμε το ζώδιο του εγώκερο. Εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη. 2 φορές το ζώδιο του τοξότη. Σε διαφορετική όμως φάση ζωής. Δηλαδή εδώ είναι τα νιάτα, είναι το πάθος, είναι ο ενθουσιασμός, είναι η τρέλα, και εδώ είναι η ηρεμία, οι ισορροπίες, η υπομονή, οι συμβιβασμοί που κάνουμε στη ζωή μας, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να θέλουμε να επιβιώσουμε μέσα σε μία κοινωνία και να μην κάνουμε συμβιβασμούς. Αυτό είναι όρος απαράβατος. Οπότε επίσης βέβαια να πούμε ότι είναι και η κάρτα που μιλά για πολύ ωραίες συνεργασίες. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και ακόμη σας λέει ότι αν θέλετε κάτι να πετύχετε, θα πρέπει να συνδυάσετε οτιδήποτε έχετε. Να χρησιμοποιήσετε τα πάντα. Γνώσεις, εμπειρία, προσωπικότητα, ανθρώπους, καταστάσεις, τα πάντα. Ούτως ώστε να έχετε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Πάμε να περάσουμε στον Αύγουστο. Υπότις πεντάκτηνο. Μάλιστα. Οκ. Παιδιά, πολύ πεντάκτηνο εδώ, έτσι. Πολύ πεντάκτηνο, δηλαδή, μ' αρέσει. Γιατί είπαμε, φέρνει σταθερότητα, θεμελίωση κλπ. Τον Αύγουστο θα πατήσουμε λίγο φρένο όμως. Ξεκινάει από τον Ιούλιο αυτό το φρένο. Ίσως να έχει να κάνει με το ότι είναι και οι μήνες των διακοπών. Δεν υπάρχει καμία αρνητική εξέλιξη. Υπάρχει μόνο μία επιβράδυνση των εξελίξεων. Γιατί μπορεί εδώ να έχουμε τον πιο αργό από όλους τους υπότες. Από την άλλη όμως είναι και ο πιο αξιόπιστος και ο πιο σταθερός. Και είναι αυτός που μπορεί μια χαρά να πετυχαίνει τους στόχους του, γιατί ακριβώς έχει υπομονή και επιμονή. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Παρθένου. Πάμε να δούμε το Σεπτέμβριο. Αυτοκράτηρα.
respect στο άνοιγμα αυτό. Μέχρι στιγμής, εντάξει, είναι πάρα πολύ θετικό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Η Αυτοκράτηρα είναι μία από τις πολύ αγαπημένες μου κάρτες στην Ταρό και συγκεκριμένα στη Μεγάλη Αρκάνα. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας. Έχει δηλαδή την απόλυτη δημιουργία και δημιουργικότητα. Έχει την αγάπη, τη φροντίδα, το νιάξιμο, την άμεση και στενή επαφή με τη φύση και με τις αισθήσεις. Ολόκληρη τη ζωή της, τα πάντα, θέλει να τα βιώνει με όλες τις αισθήσεις. Είναι μια εξαιρετική κάρτα, είτε αναφέρεται στα επαγγελματικά, είτε στα προσωπικά, τα αισθηματικά δηλαδή. Μπορεί να δηλώνει εγκυμοσύνη, γέννηση παιδιού, γάμο φυσικά, έτσι, όλα μέσα. Κοιτάξτε τι ωραία που απεικονίζεται στη συγκεκριμένη Ταρό. Εδώ είναι ένα μωράκι. Ένα έμβριο είναι βασικά, έτσι. Λοιπόν, άρα έχουμε δηλαδή το Σεπτέμβριο απογειωνόμαστε. Κάρτα η οποία εγγυάται μεγάλη επιτυχία, όπως σας είπα, είτε στα επαγγελματικά είτε στα αισθηματικά. Εντάξει, κάποτε θα γίνω κι εγώ καλά. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε. Μία περίοδο ευημερίας, προμηνή, για οτιδήποτε, για τα επαγγελματικά δηλώνει την πολύ μεγάλη δημιουργικότητα, παραγωγικότητα και καθώς επίσης ότι μπορεί μία γυναίκα στο επαγγελματικό σας περιβάλλον να σας βοηθήσει πάρα πολύ, να σας στηρίξει και να πάτε πολύ μπροστά. Και στα αισθηματικά βεβαίως, επειδή μιλάμε για αρχέτυπα, εννοείται ότι αυτόν τον ρόλο μπορεί να τον παίξει και ένα σύντροφο στη ζωή μας και είναι και ο απόλυτος σύντροφος. Έτσι, τι να βρεις πάνω από αυτό, να συνδυάζει το αρχέτυπο της μητέρας με όλα τα θετικά χαρακτηριστικά, συν τον αισθησιασμό και τον ερωτισμό. Είναι η κάρτα της συναισθηματικής νοημοσύνης. Η ενσυναίσθηση στο υψηλότερο σημείο. Σούπερ! Οκτώβριος. 10 πεντάκτηνα. Παιδιά, η κάρτα αυτή ονομάζεται ο Άρχοντας του Πλούτου. Είναι μία κάρτα που έχει συνδεθεί πάρα πολύ με καλά οικονομικά, με περιουσιακά, με επιχειρήσεις, με την παραδοσιακή οικογένεια επίσης. Μου φαίνεται κάποιοι δεν θα το γλιτώσετε, θα παντρευτείτε. Κάποιοι άλλοι θα γίνετε πάρα πολύ πλούσιοι επιχειρηματίες. Εγώ σε όλους το εύχομαι ολόψυχα, ειλικρινά σας το λέω. Και πάω να περάσω στην επόμενη καρτούλα, γιατί έτσι κι αλλιώς στο τέλος θα κάνουμε και μία σύνοψη, μία περίληψη. Νοέμβριος, ο τρελός, καινούρια ξεκινήματα, σούπερ. Και Δεκέμβριος, παιδιά, εντάξει. Ο κόσμος είναι νομίζω είναι το πιο συγκλονιστικό άνοιγμα που έχω κάνει ποτέ μου. Το πιο συγκλονιστικό όμως. Η αλήθεια είναι, ξέρετε, ότι από ένα σημείο και έπειτα, βλέποντας θετικές κάρτες, γι' αυτό λίγο στο τέλος πήγαινα πιο γρήγορα, γιατί ήθελα να δω πού θα καταλήξει αυτό το άνοιγμα. Είναι συγκλονιστικό αυτό που συμβαίνει, γιατί κοιτάξτε τώρα παιδιά, αν είναι δυνατόν, εμένα δεν μου έχει συμβεί άλλη φορά πάντως, από όσο θυμάμαι, μπορεί να κάνω και λάθος, αλλά έχουμε τον τρελό και τον κόσμο.
την πρώτη και την τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό. Ένας πολύ σημαντικός κύκλος ζωής ολοκληρώνεται, ξεκινάει ένας καινούριος και αυτός ο κύκλος σίγουρα είναι 100% θετικός, δηλαδή το πέρασμα, το επόμενο, είναι πάρα πολύ θετικό. Για κάποιους μπορεί, είπαμε, να σημαίνει ότι τη σχέση σας θα την περάσετε σε ένα επόμενο στάδιο, ό,τι και αν είναι για σας. Δεν θέλουν όλοι οι άνθρωποι να παντρεύονται, άλλοι θέλουν απλά να είναι σύντροφοι, να μένουν μαζί. Οκ. Κάποιοι άλλοι επαγγελματικά, προαγωγή, καινούρια καριέρα, επιχείρηση, τα πάντα όλα παιδιά, τα πάντα όλα. Και επίσης αυτή εδώ η καρτούλα που είναι η κεντρική καρτούλα, έτσι κεντρική, εντάξει επειδή την έβαλα στο κέντρο γι' αυτό, όχι για άλλο λόγο, ξέρετε πόσο καταπληκτική κάρτα είναι. Το καλύτερο σπαθί ανοίξαμε εδώ. Είναι το 6 σπαθί, κοιτάξτε βλέπετε πετάει στα σύννεφα και ετοιμάζεται να ρίξει άγκυρα. Αυτό λοιπόν τι μας λέει, αυτή η καρτούλα εδώ, μας λέει ότι θα υπάρξουν τόσο καλές θετικές ενέργειες, ισορροπία, διάβγεια στο μυαλό, στις σκέψεις μας, που είναι και αυτό κι αν είναι σημαντικό, το να έχουμε καθαρή σκέψη. Και επειδή ακριβώς είναι στο κέντρο και μπορεί να ισχύει για κάθε μήνα, ότι δηλαδή οποιαδήποτε δυσκολία προκύψει στο δρόμο μας, θα μπορέσουμε να την ξεπεράσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Γιατί είναι η κάρτα που φέρνει ισορροπίες, που φέρνει αρμονία, που αποκαθιστά τις σχέσεις, κάθε είδους σχέσεις, όχι μόνο ερωτικές, και φέρνει αυτή την υπέροχη αίσθηση ότι βρήκα το λιμανάκι μου. Με ό,τι και αν αυτό ισχύει, γιατί για κάποιον μπορεί να ισχύει για τα αισθηματικά του και για κάποιον για τα επαγγελματικά του. Άρα έχουμε, όπως σας είπα, το πιο συγκλονιστικό άνοιγμα που έχω κάνει, τουλάχιστον εγώ ποτέ. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, το εύχομαι ολόψυχα, έτσι και 1000 φορές καλύτερα να κυλήσει το 2025. Πάμε λοιπόν να συνοψίσουμε αυτό το άνοιγμα. Ο Ιανουάριος θα φέρει σταθερότητα και καλά οικονομικά. Σταθερότητα στα πάντα. Είτε είναι αισθηματικά, είτε είναι επαγγελματικά, είτε είναι οικονομικά. Ο Φεβρουάριος θα μας βοηθήσει να βρούμε καλύτερες ισορροπίες. Ο Μάρτιος να πετύχουμε στόχους. Ο Απρίλιος, γιατί όχι, να θέσουμε καινούριους στόχους. Ο Μάιος θέλει, είπαμε, λίγο προσοχή. Βοήθεια παιδιά, αν χρειαστεί, που το απέφχομαι, να ζητήσετε βοήθεια και θα τη λάβετε. Ή αν είστε πολύ στρεσαρισμένοι, βρείτε διεξόδους που θα σας βοηθήσουν ούτως ώστε να το ξεπεράσετε. Είναι η μοναδική αρνητική κάρτα που έχουμε ανοίξει σε έναν ολόκληρο χρόνο και που δεν είναι και καμιά βαριά αρνητική κάρτα, έτσι, μικρή αρκάνα είναι. Και η μικρή αρκάνα πάντοτε είναι διαχειρίσιμη από εμάς. Μπορούμε δηλαδή να το αναστρέψουμε. Άρα είμαστε σούπερ, δηλαδή πιο καλά δεν γίνεται. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη καρτούλα μας που είναι η Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Είμαστε στον Ιούνιο εδώ. Σταθεροποίηση πάλι έχουμε. Πολύ σημαντικό. Σταθεροποίηση. Επαγγελματικά, αισθηματικά, επιχειρήσεις, τα πάντα όλα. Ο Ιούλιος και ο Αύγουστος χαμηλώνουν λίγο οι ταχύτητες.
και είναι απαραίτητο. Είναι, όπως είπα και πριν, οι μήνες που συνήθως πάμε διακοπές. Άρα χρειάζεται και η χαλάρωση και η ηρεμία, αλλά μια χαρά, δεν έχουμε τίποτε το αρνητικό. Απογειωνόμαστε το Σεπτέμβριο με την υπέροχη Αυτοκράτηρα. Χτυπάμε στόχους, βλέπετε εδώ πώς απεικονίζεται, σαν να έχει εδώ για στόχους. Οπότε, χτυπάμε στόχους, τους πετυχαίνουμε τους στόχους μας. Τον Οκτώβριο, Σεπτέμβριος, Οκτώβριος, Νοέμβριος, Δεκέμβριος είναι ξανά πάλι απογειωτικοί μήνες. Γενικά βέβαια δεν έχουμε, εκτός από εδώ που λίγο ηρεμούμε, ας πούμε, γιατί είναι εντάξει, είπαμε καλοκαίρι, χαλάρωση. Εδώ είμαστε σούπερ παιδιά, πάρα πολύ θετικοί, είπαμε και για τα οικονομικά και για τα αισθηματικά, οικογένεια, χαρά, αγάπη, ζεστασιά, όλα αυτά τα σημαντικά της οικογένειας. Νοέμβριος, ένα καινούριο ξεκίνημα με το καλό να ορίσει. Δεκέμβριος, ένας κύκλος ζωής κλείνει για να περάσει σε έναν επόμενο υπέροχο κύκλο. Και ό,τι κι αν προκύψει, θα μπορέσουμε να το ξεπεράσουμε, να ισορροπήσουμε, να νιώσουμε ασφάλεια, να νιώσουμε ότι βρήκαμε το λιμανάκι μας. Είναι η νηνεμία που έρχεται μετά από μια μεγάλη τρικυμία. Και όλα ηρεμούν και όλα έτσι ησυχάζουν και στο βάθος βλέπουμε τη στεριά. Και την πιάνουμε κιόλας στη στεριά, έτσι. Το λιμανάκι μας είπαμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, η αλήθεια είναι ότι δεν το περίμενα αυτό το άνοιγμα. Δεν το περίμενα. Χαίρομαι τόσο πολύ, μα τόσο πολύ. Το εύχομαι ολόψυχα σε όλους μας και σε ολόκληρο τον κόσμο. Όλα να εξελιχθούν τόσο πολύ όμορφα και τόσο πολύ θετικά, έτσι ακριβώς όπως τα είδαμε σε αυτό το άνοιγμα. Και με δικαιώνουν οι κάρτες μου για μία ακόμη φορά για την επιλογή που έκανα σήμερα να χρησιμοποιήσω τις κάρτες αυτές που με πολύ αγάπη μου τις έκανε δώρο ένα πολύ αγαπημένο κορίτσι. Καλή και ευλογημένη χρονιά. 2025 ευλογίες να έρθουν στη ζωή σας, στα σπιτικά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.